Ανεξέλεγκτα όποιος θέλει μπαινοβγαίνει στο λιμάνι. Καθαριότητα ανύπαρκτη. Για να μην πάμε στα πιο σοβαρά. Η προσάμωση του λιμανιού που δεν μπορούν να μπουν, να βγουν ή να δέσουν τα σκάφη. Όλα αυτά συνθέτουν μια άσχημη εικόνα για τη μηχανιώνα μας που δεν αξίζει να βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση. Άμεσα λοιπόν το λιμενικό ταμείο του Δήμου, όπου ανήκει αυτή η αρμοδιότητα, πρέπει να μεριμνήσει για την αποκατάσταση αυτών εδώ των προβλημάτων, για την επίλυση αυτών των προβλημάτων, έτσι ώστε να υπάρχουν σωστές υποδομές νερού και ρεύματος στα σκάφη, να υπάρχει απαιτούμενη καθαριότητα στο χώρο, να υπάρχει φύλαξη για την ασφάλεια των σκαφών και όσων κυκλοφορούν εδώ πέρα, να υπάρχει ελεγχόμενη διέλευση και στη συνέχεια να προχωρήσουμε στα πιο σημαντικά προβλήματα. Καλή επιτυχία! Ευχαριστώ.